εμπόριο και ανθρώπινα δικαιώματα. Οι όροι υπό τους οποίους μια πολιτεία διεξάγει τόσο το τοπικό όσο και το διεθνές της εμπόριο είναι δυνατόν να επηρεάσουν την εξέλιξή της δημιουργικά ή καταστροφικά, ακόμα και σε ακραίο βαθμό. Το εμπόριο φέρνει σε σχέσεις αλληλεπίδρασης τόσο τους πολίτες όσο και τα έθνη. Την ποιότητα αυτής της αλληλεπίδρασης καθορίζουν τόσο αυτές καθεαυτές οι κουλτούρες που χαρακτηρίζουν τους συναλλασσόμενους πολίτες ή έθνη, όσο και οι σχέσεις του βαθμού ποικιλομορφίας μεταξύ των αντίστοιχων κουλτουρών. Για παράδειγμα, η διεξαγωγή εμπορίου με ένα έθνος το οποίο χαρακτηρίζεται από μια αφοσίωση στην ανθρωπιά, την ελευθερία και τον πολιτισμό, είναι πολύ πιθανό ότι θα προκαλέσει μέσω ιονή οργανικών διεργασιών την μεταλαμπάδευση αυτής της αφοσίωσης στα συναλλασσόμενα με αυτό άλλα έθνη. Αντιστρόφως, η διεξαγωγή εμπορίου με άλλο έθνος το οποίο χαρακτηρίζεται από μια αφοσίωση στη χρησιμοθυρία, τον υλικό πλούτο και τον υλισμό, είναι πολύ πιθανό ότι θα προκαλέσουν, πάλι μέσω ιονή οργανικών διοργασιών, το μαρασμό κάθε πολιτιστικού στοιχείου που βασίζεται σε έννοιες της μεταφυσικής, δικαιοσύνη, ηθική, αλήθεια, μη διαδισμός, μη βία κλπ. Πρακτικά, όταν οι όροι διεξαγωγής εμπορίου είναι οι ορθοί, τότε ένα έθνος απολαμβάνει ειρήνη, ελευθερία, αρμονικές εσωτερικές και διεθνείς σχέσεις και μια λιτή προκοπή. Αντίθετα, όταν οι όροι διεξαγωγής εμπορίου δεν είναι οι ορθοί, τότε ένα έθνος στερείται τόσο τους υλικούς πόρους που είναι απαραίτητοι για την επιβίωση των μελών του, όσο και τους θεσμικούς παράγοντες οι οποίοι θα εξασφάλιζαν τον έμπρακτο σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των μελών του. Κατά τη γνώμη μου, υπάρχουν δύο χαρακτηριστικοί δείκτες από τους οποίους προσδιορίζεται κατά προσέγγιση ο βαθμός ορθότητας των όρων διεξαγωγής του εμπορίου μιας πολιτείας. Το ποσοστό κατά το οποίο οι υποδομές μιας πολιτείας ανήκουν συλλογικά στους πολίτες και ο βαθμός διαφάνειας της λειτουργίας του θεσμού της δικαιοσύνης. Στο βαθμό κατά τον οποίο οι υποδομές μιας πολιτείας ιδιωτικοποιούνται, καθώς επίσης στο βαθμό κατά τον οποίο ο θεσμός της δικαιοσύνης λειτουργεί αδιαφανώς, η πολιτεία θα απομακρύνεται από τους συλλογικούς στόχους της ειρήνης, της ελευθερίας, των αρμονικών σχέσεων και της λιτής προκοπής. Στην παρούσα συγκυρία, η επικρατούσα στην πατρίδα μας κατάσταση είναι δυσμενής. Οι υποδομές της Ελλάδας, αεροδρόμια, λιμάνια, τηλεπικοινωνίες, συγκοινωνίες, δημόσιες υπηρεσίες κλπ. Άλλες ήδη ιδιωτικοποιήθηκαν και άλλες πρόκειται να ιδιωτικοποιηθούν. Το άρθρο 24 παράγραφος 5 τελικές μεταβατικές διατάξεις του νόμου 2472 του 1997 σε συνδυασμό με τις προβλέψεις του άρθρου 577 παράγραφος 1 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας απαγορεύουν ρητά την πρόσβαση των πολιτών στο πλήρες ποινικό τους φάκελο. Με τον τρόπο αυτό νομιμοποιείται η έμεση κατάργηση όλων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Με βάση τα ελλειπή στοιχεία που διαθέτω, δεν μπορώ να ισχυριστώ ότι η αντίστοιχη κατάσταση στις υπόλοιπες χώρες είναι καλύτερη. Ούτε μπορώ να ισχυριστώ ότι οι ηγέτες των υπολείπων χωρών διαθέτουν τόσο την αναγκαία διακριτική ευχέρεια, όσο και το αναγκαίο ψυχικό και ηθικό σθένος, ώστε να επικεντρώσουν τις προσπάθειές τους κατά προτεραιότητα στην αναβάθμιση των δικών τους όρων διεξαγωγής εμπορίου. Κατά τη γνώμη μου, η σημερινή κατάσταση μπορεί να βελτιωθεί και μάλιστα με ειρηνικό και πολιτισμένο τρόπο. Αρχικά, οι πολίτες χρειάζεται να εργαστούν για την αναβάθμιση της καθαρότητας της σκέψης τους, να εξελιχθούν ή να μεταβληθούν ορισμένα έθιμα που συμπεριλαμβάνονται στην ηθική μας κουλτούρα. Οι πολίτες να εντοπίσουν ποιοι είναι οι βέλτιστοι όροι εμπορίου που εξυπηρετούν τους συλλογικούς εθνικούς μας στόχους και στη συνέχεια να εφαρμόσουν ατομικά και εμέσως πολιτικά αυτούς τους όρους εμπορίου. Στη συλλογική προσπάθεια που περιγράφω, νομίζω ότι υπάρχουν δύο σημεία που χρειάζονται προσοχή. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στο διαδίκτυο μπορεί να γίνεται κατάχρηση ή παρερμηνία μέσω της επωνύδιστης τέχνης της ρητορικής πυθούς στοιχείων του ελληνικού πολιτισμού προκειμένου να εκλογικεύονται δολίως ή οποιαδήποτε χρήση βίας. Οποιασδήποτε τέτοιες προσπάθειες θα πρέπει να αναγνωρίζονται αμέσως και να αποκρούονται απόλυτα. Η βία είναι απόλυτα αναποτελεσματική για την επίλυση του οποιοδήποτε προβλήματος. Οι έννοιες του προσώπου και της συμπεριφοράς είναι απολύτως διακριτές. Η διάκριση αυτή, πολλές φορές όμως στο πλαίσιο του δημόσιου διαλόγου, αποκρύπτεται δολίως προκειμένου να καλλιεργούνται αδικαιολόγητες έχρες μεταξύ αθώων λαών. Από τη δική μας ιστορία γνωρίζουμε πόσο εύκολο είναι, δυστυχώς, εξωτερικοί παράγοντες να προκαλέσουν στανικά την εκδήλωση αρνητικών συμπεριφορών εκ μέρους αθώων εθνών. Εφόσον εργαστούμε συστηματικά, συλλογικά και με πίστη στην ιερότητα της ανθρώπινης ζωής, πιστεύω ότι τελικά θα τα καταφέρουμε.